Από ένα ουσιαστικό ερώτημα, σαν ξεκίνημα της συζήτησής μας. Ανδρέα, έχεις και εσύ λίγο στην ουρανία? Ναι. Δεν έχω καλή επιλογή. Από ότι τη βλέπω κούκλα είναι, γιατί να μου την πάρω. Ουρανία, το ίδιο ερώτημα και για σένα. Δεν έχεις και εσύ λίγο στον Ανδρέα? Ναι, ωραία. Θα διαβάσω ένα κείμενο πριν πούμε κάποια άλλα πράγματα, στο οποίο θα ήθελα την προσοχή όλων σας και την απαιτούμενη ησυχία, αν θέλετε, γιατί είναι ένα σοβαρό κείμενο και κυρίως κάνοντας ησυχία σεβόμαστε τα παιδιά και όχι εμένα. Από τη στιγμή αυτή που ενώνεστε με την ελεύθερη συνένεσή σας σε γάμο, οφείλεται αμοιβαία ο ένας τον άλλον αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει σας επιβάλλει την ταύτιση των τυχών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύπτουν από τη συμβίωσή σας ως συζύγου και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει επίσης να συμβάλλεται ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του, στα βάρη που συνεπάγονται η έμγαμη συμβίωση και η συντήρηση και η προαγωγή της οικογένειας που δημιουργείται σήμερα. Κοινό είναι τέλος ο καθήκον και δικαίωμα και των δυο σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Αυτό είναι ένα πρώτο βασικό σκέλος. Να διευκρινίσουμε σε όλους ότι ακόμη και αν δεν τελούμε το λεγόμενο θρησκευτικό μυστήριο που διαθέτει ένα πιο σύνθετο και πιο έτσι εντυπωσιακό τελετουργικό, η ουσία παραμένει